Την έχετε δει την ταινία? Είναι η ταινία του 1997, η οποία αποτυπώνει την πραγματική ιστορία της βύθισης ενός πλοίου του Τιτανικού, το οποίο ο κόσμος το θεωρούσε σαν αβύθιστο. Και ξεκίνησε το πρώτο ταξίδι δυναμικά, με πολύ ενθουσιασμό, γιορτή, πολύ κόσμο, πολύ περισσότερο από όσο είχαν οι βάρκες σωτηρίας, Σωσίβιας Λέμβη, το ταξίδι του από τις ΗΠΑ να φτάσει στο Λονδίνο. Στην ταινία αυτή υπάρχει μια μυθοπλαστική προσθήκη, δηλαδή που δεν είναι πραγματική, ο σκηνοθέτης την έβαλε, που είναι αυτό το ζευγάρι, ο Τζακ και η Ρόουζ. Όσοι έχετε δει την ταινία, θα έχετε παρατηρήσει στο τέλος ότι εμφανίζεται μια γιαγιά που λέει την ιστορία. Και αυτή δεν είναι πραγματική, η γιαγιά. Δεν υπήρξε πραγματικά αυτός ο χαρακτήρας. Απλά το βάζει ο σκηνοθέτης για να μας δείξει μια αναμέρωση της τραγωδίας που εξελίχθηκε. Καθώς λοιπόν ο Τζακ και η Ρόουζ βρίσκονται στα παγωμένα νερά του Ατλαντικού, χτύπησαν στο παγόβουνο για αυτούς που δεν θυμούνται την ιστορία και βυθίστηκαν, λίγο πριν βυθιστεί στα νερά και χαθεί για πάντα ο Τζακ, λέει τα τελευταία λόγια του στη Ρόουζ. Πρέπει να μου κάνεις αυτή τη τιμή. Υποσχέσου μου ότι θα επιβιώσεις. Ότι δεν θα τα παρατήσεις. Ό,τι και να συμβεί, όσο απελπισμένη κι αν είσαι. Αν ήξερες εσύ ότι φεύγεις για πάντα ή για κάποιο καιρό από έναν τόπο και αφήνεις αγαπημένα πρόσωπα, ποιες θα ήταν οι αγαπημένες σου κουβέντες, τι θα τους έλεγες στο τέλος? Αν ήταν να φύγεις απλά για μεγάλο χρονικό διάστημα, τι θα τους έλεγες? Σας αγαπώ πολύ, να μου γράφετε? Τα τελευταία λόγια του Χριστού, πραγματική ιστορία και πραγματικό πρόσωπο, καθώς θα φεύγει για αρκετό καιρό από αυτή τη γη, τον περιμένουμε να ξανάρθει και θα ξανάρθει, τα τελευταία του λόγια ήταν: πηγαίνετε σε όλο τον κόσμο, κάντε μαθητές, κηρύξτε το Ευαγγέλιο, εγώ θα είμαι μαζί σας. Αυτές είναι οι εντολές που πήραμε. Αυτά ήταν τα τελευταία λόγια του Χριστού. Κηρύξτε το Ευαγγέλιο και κάντε μαθητές. Λίγοι χριστιανοί όμως παρόλα αυτά αισθανόμαστε αυτοπεποίθηση όταν έχουμε να εκτελέσουμε αυτές τις εντολές. Και έχουμε μερικούς φόβους όταν πάμε να μιλήσουμε για τον Χριστό σε κάποιους ανθρώπους, που προέρχονται κυρίως από δύο αιτίες. Η μία είναι η έλλειψη γνώσης. Αισθανόμαστε ότι δεν ξέρουμε πώς να μοιραστούμε το Ευαγγέλιο. Δεν ξέρουμε τι να πούμε. Δεν τα ξέρουμε καλά. Η άλλη αιτία είναι ότι αισθανόμαστε πως έχουμε έλλειψη ικανοτήτων. Πάμε να μιλήσουμε και μπερδεύουμε τα λόγια μας. Δεν μας βγαίνουν. Δεν τα πάμε καλά. Αυτά τα αισθήματα είναι φυσιολογικά. Και επειδή ακριβώς ο Θεός ξέρει τις ατέλειές μας, τις αδυναμίες μας και τους φόβους μας, μας δίνει πρότυπα και παραδείγματα πέρα από τον Χριστό και ανθρώπους άλλους που το έκαναν καλά, ώστε να πάρουμε παράδειγμα και να ενθαρρυνθούμε στη δική μας πορεία. Στο κομμάτι που διαβάζουμε και μελετάμε αυτόν τον καιρό, την πρώτη Θεσσαλονικής, ο Θεός μας δίνει πρότυπο τον Απόστολο Παύλο, κάποιον που τα έκανε καλά. Ο Απόστολος Παύλος είχε πάρα πολλούς εχθρούς και οι εχθροί τον κατηγορούσαν ότι παρακινούταν, τα κίνητρα του ήταν γεμάτα απληστία. Απληστία είναι το αίσθημα του να παίρνω και να μην χορταίνω, και επιθυμία για δύναμη. Και καθώς ο Απόστολος Παύλος υπερασπίζει τον εαυτό του, στο κομμάτι που θα διαβάσουμε σε λίγο, από το δεύτερο κεφάλαιο της πρώτης Θεσσαλονικής, μας δείχνει τα σωστά κίνητρα. Ξέρουμε όλοι τη λέξη κίνητρο. Κίνητρο είναι αυτό που με κινεί να κάνω κάτι. Τι με παρακινεί, τι με ξεσηκώνει να κάνω κάτι. Τα σωστά κίνητρα θα μας μιλήσει για σωστές μεθόδους, τρόπους για να το κάνουμε, και θα μας μιλήσει για το σωστό περιεχόμενο. Τι να πούμε, τι πρέπει να λέμε. Σήμερα θα δούμε μόνο το πρώτο, τα σωστά κίνητρα. Αλλά πριν διαβάσουμε το Απόστολο της Θεσσαλονικής, και σκεφτείτε,
Αν μπορούσατε να πείτε σε αυτούς που αγαπάτε κάτι για τον Χριστό, τι θα τους λέγατε? Και όταν θέλετε να πείτε κάτι και πάτε να πείτε και κομπιάζετε, τι σας εμποδίζει να το κάνετε? Τι σε φοβίζει παραπάνω στο να μοιράζεις την πίστη σου με τους γύρω σου, με τους φίλους σου, στο σχολείο, στη δουλειά, στη γειτονιά, στη συγγένειά σου? Τι σε φοβίζει παραπάνω? Γιατί δεν σου βγαίνουν τα λόγια? Σας έχω μοιραστεί ξανά την εμπειρία μου όταν ήμουνα στο γυμνάσιο, που είχα δώσει τη καρδιά μου στον Χριστό, του ήμουν γεμάτος πάθος και το να το μοιραστώ και με άλλους, αλλά φοβόμουν, τρεπόμουν. Και για να μην φανερωθώ και νομίζω αντιδράσεις, έφτιαχνα μια εφημερίδα, τότε χειρόγραφη και μετά τη φωτοτυπούσαμε κτλ. Μια εφημερίδα την οποία κρυφά τη μοίραζα σε όλα τα θρανία πριν που συντάξει. Και δεν ξέρανε ποιος είναι ο συγγραφέας. Κάτι σαν τον Αρκά, που ακόμα δεν ξέρουν ποιος είναι ο Αρκάς. Κάποια στιγμή, ένας μαθητής μου, τρίτη γυμνασίου πρέπει να ήμουνα, μου λέει, διαβάζοντας την εφημερίδα μου και χωρίς να ξέρει ότι εγώ την έχω βάλει, γυρίζει και μου λέει, δεν πιστεύω να τα πιστεύεις εσύ αυτά. Και εκείνη την ώρα έγινα Πέτρος. Του λέω, όχι βέβαια. Και πήγα κι εγώ έξω και έκλαψα πικρά. Όταν ψάχνουμε σαν τον Πέτρο, έχω ακριβώς την ίδια εμπειρία. Τι μας φοβίζει? Να το μοιραστούμε, να το πούμε? Μήπως η απόρριψη, το ότι θα μας δούνε ότι είμαστε άνθρωποι παλιών γενιών του Μεσαίωνα και μιλάμε για τέτοια πράγματα ακόμα στην εποχή μας που είναι τάχα πολύ προχωρημένοι και πολύ προοδευμένοι? Τι? Πάμε να διαβάσουμε όμως το Απόστολο Παύλο, το οποίο θα μας οδηγήσει να δούμε σαν πρότυπο τον Απόστολο Παύλο και τα κίνητρά του. Διαβάζουμε λοιπόν από την πρώτη Θεσσαλονικής, το δεύτερο κεφάλαιο, τα πρώτα 12 εδάφια. Πρώτη Θεσσαλονικής, δεύτερο κεφάλαιο. Σελίδα 1608. Πρώτη Θεσσαλονικής, δεύτερο κεφάλαιο. Επειδή εσείς ξέρετε, αδελφοί, την είσοδό μας προς εσάς, ότι δεν έγινε μάταιη, αλλά και ενώ προηγουμένως πάθαμε και υποφέραμε ύβρις στους Φιλιππούς, εδώ δίπλα μας, όπως ξέρετε, πήραμε θάρρος στο Θεό μας να μιλήσουμε σε εσάς το Ευαγγέλιο του Θεού με πολύ αγώνα, επειδή η προτροπή μας δεν ήταν από πλάνη, ούτε από ακαθαρσία, ούτε με δόλο, αλλά καθώς δοκιμαστήκαμε από τον Θεό για να μας εμπιστευτεί το Ευαγγέλιο, έτσι μιλάμε, όχι σαν τέτοιοι που αρέσουν σε ανθρώπους, αλλά στον Θεό που δοκιμάζει τις καρδιές μας. Επειδή ούτε λόγω κολακίας μεταχειριστήκαμε ποτέ, καθώς ξέρετε, ούτε πρόφαση πλεονεξίας, ο Θεός είναι μάρτυρας, ούτε ζητήσαμε δόξα από ανθρώπους, ούτε από εσάς, ούτε από άλλους. Παρόλο που μπορούσαμε να δίνουμε βάρος στους Απόστολοι του Χριστού, αλλά σταθήκαμε γλυκείς ανάμεσά σας, όπως η τροφός περιθάλπει τα δικά της παιδιά. Έτσι, έχοντας ένθερμη αγάπη προς εσάς, έχουμε ευχαρίστηση να μεταδώσουμε όχι μονάχα το Ευαγγέλιο του Θεού, αλλά και τις ψυχές μας. Για το λόγο ότι σταθήκατε αγαπητοί σε εμάς. Επειδή θυμάστε, αδελφοί, τον κόπο μας και τον μόχθο, δεδομένο τη νύχτα και μέρα, εργαζόμενοι για να μην επιβαρύνουμε κάποιον από εσάς, κηρύξαμε σε εσάς το Ευαγγέλιο του Θεού. Εσείς είστε μάρτυρες και ο Θεός ότι με όσιο τρόπο και δίκαιο και άμεμπτο φερθήκαμε σε εσάς που πιστεύετε. Καθώς ξέρετε ότι κάθε έναν από εσάς ξεχωριστά, όπως ο πατέρας τα δικά του παιδιά, σας ποτρέπαμε και παρηγορούσαμε. Και διαμαρτυρόμασταν να περπατήσετε αντάξια του Θεού που μας προσκαλεί στη δική του βασιλεία και δόξα. Ο Παύλος πρώτον λοιπόν, και αυτό είναι το κομμάτι, το σημείο που θα σταθούμε σήμερα, είχε καλά κίνητρα να μοιραστεί το Ευαγγέλιο. Πρώτα απ' όλα μας ξεκινάει από ότι αυτή δεν είχε.
δεν είχε ύπουλες προθέσεις. Η προτροπή μας, γράφει στο δάφιο 3, δεν ήταν από πλάνη, ούτε από ακαθαρσία, ούτε με δόλο. Η πόρτα Θεσσαλονίκης βρισκόταν πάνω στην Εγνατία Οδό, την περίφημη εθνική οδό της αρχαιότητας, της ρωμαϊκής περίοδου, που οδηγούσε από τα ανατολικά από τα ανατολικά, οδηγούσε μέσα από τη Θεσσαλονίκη, περνούσε από την Απολλωνία και από εκεί περνούσε κοντά στο Ροδολίβος, στην Απολλωνία, στην Καβάλα και τελείωνε έξω από το χάρτη που βλέπετε στην Κωνσταντινούπολη. Ταυτόχρονα υπήρχε και ένας μικρότερος δρόμος από τη Θεσσαλονίκη που κατέβαινε όπως και σήμερα προς την Αθήνα. Δεν ήταν τόσο μεγάλος, δεν ήταν τόσο φροντισμένος, αλλά και αυτός ήταν καλός δρόμος. Η πόρτα Θεσσαλονίκης λοιπόν βρισκόταν ακριβώς σε εκείνο το σημείο στο οποίο ενωνόταν πολύ εμπορική και ταξιδιωτική δρόμη. Ήταν μια πόλη χωνευτήρη για πάρα πολλούς πολιτισμούς από όλο τον κόσμο. Υπήρχε μια τεράστια ποικιλία θρησκειών και θρησκευόμενων επαγγελματιών στη Θεσσαλονίκη. Σε αυτή την πόλη της αρχαιότητας θα βρείτε τη λατρεία των θεών του Ολύμπιου Πάνθεου, ιδιαίτερα του Απόλλωνα, της Αθηνάς και του Ηρακλή. Υπήρχαν οι ντόπιες μυστηριακές θρησκείες που γιόρταζαν το Διόνυσο. Έχουμε και εμείς εδώ πάνω στα βουνά μας ένα ιερό του Διόνυσου. Ο Διόνυσος είχε κυρίως τη λατρεία του σεξ και του ποτού. Οι ελληνικές πνευματικές και φιλοσοφικές σχολές είχαν εκπροσώπους στη Θεσσαλονίκη. Υπήρχαν επίσης ιερά πολλών Αιγυπτιακών θεών, της Ίσιδας, του Σάραπη, του Άνοβη. Υπήρχαν λατρείες του Ρωμαϊκού κράτους, οι οποίοι θεοποιούσαν τους πολιτικούς ήρωες της Ρώμης και τους αυτοκράτορες. Υπήρχε επίσης ο εβραϊκός λαός και οι θεοσεβούμενοι εθνικοί. Οι περισσότερες από αυτές τις θρησκείες είχαν ένα ιεραποστολικό πνεύμα και στέλναν ανθρώπους για να διαδώσουν την πίστη τους με περιοδεύοντες ευαγγελιστές και ιεροκήρυκες. Οι περισσότεροι από αυτούς ήταν καιροσκόποι. Καιροσκόπος είναι αυτός που πάει σε ένα μέρος, παίρνει αυτό που του δίνει εκείνος ο καιρός, χρήματα, δύναμη, εξουσία, δόξα, και όταν πια δεν έχει κάτι άλλο να του δώσει, φεύγει και πάει κάπου αλλού να βρει κάποιους άλλους να ζουν, να τον υποστηρίξουν. Γράφει ο Νέιλ, πιθανότατα δεν υπήρχε ποτέ τέτοια ποικιλία θρησκευτικών και φιλοσοφικών συστημάτων όπως στην εποχή του Παύλου. Άγιοι, σε εισαγωγικά, όλων των θρησκειών και χωρών, δημοφιλείς φιλόσοφοι, μάγοι, αστρολόγοι, παράξενοι και παλαβοί, οι γνήσιοι και οι κύβδηλοι, οι πλαστοί δηλαδή, οι δίκαιοι και οι πονηροί, οι απατεώνες και οι άγιοι συνοστίζονταν και ζητούσαν την προσοχή των πιστών και των σκεπτικιστών. Μπροστά σε όλα αυτά τα πράγματα και στις κατηγορίες που ο Απόστολος Παύλος έχει από άλλους, έρχεται και λέει λοιπόν στο δάφιο 3, εμείς δεν έχουμε σκοπό να μεταδώσουμε πλάνη σαν όλες τις υπόλοιπες. Αυτό μεταδίδουμε είναι αλήθεια και είναι γνήσιο. Δεύτερον, δεν ερχόμαστε με πρόθεση ακαθαρσίας. Οι σχολιαστές εδώ διχάζονται στο κατά πόσο η ακαθαρσία αυτή, από την οποία υπερασπίζει τον εαυτό του Απόστολος Παύλος, ήταν ακαθαρσία του πνεύματος ή της σάρκας, σεξουαλική δηλαδή. Τα συμφραζόμενα του κεφαλαίου υποδηλώνουν περισσότερο ότι η ακαθαρσία εδώ έχει να κάνει με τα κίνητρα του πνεύματος. Ότι δεν είχαμε βρώμικα κίνητρα στο μυαλό μας, στο πνεύμα μας. Αν όμως ο Απόστολος Παύλος υπονοεί και τις λατρείες λατρικές που είχαν πάρα πολύ σεξ, μπορεί επίσης να υπονοεί και την ακαθαρσία της σάρκας. Επίσης λέει, δεν είχαμε ύπουλα, δεν είχαμε δόλο, λέει, που σημαίνει δεν είχαμε κρυφά, δεν είχαμε μυστικά σχέδια τα οποία υποκριτικά σας τα περνούσαν. Άλλα σας δείχναμε μπροστά και εμείς πίσω, στο πίσω μέρος του μυαλού είχαμε άλλα σχέδια. Άλλα πράγματα θέλαμε να κερδίσουμε. Από τότε και μέχρι σήμερα, άφθονα άτομα, άφθονες ομάδες, υδρολατρικές, φιλοσοφικές, θρησκευτικές, ακόμα όμως και άτομα ή ομάδες μέσα στις εκκλησίες μας, δρούν και επιθυμούν να δημιουργήσουν ακολούθους, διδάσκοντας πλάνες, έχοντας όχι καλά ηθικά κίνητρα στο πνεύμα τους και έχοντας πονηρά και μυστικά σχέδια τα οποία δεν αποκαλύπτουν με την πρώτη στιγμή τους.
Ο Απόστολος Παύλος λοιπόν δεν είχε άσχημα κίνητρα, είχε καλά κίνητρα. Ποια ήταν αυτά? Πρώτον, ο Απόστολος Παύλος μας λέει στο κομμάτι αυτό ότι το να μοιραστεί το Ευαγγέλιο δεν το βλέπε σαν βάρος. Του ήταν ευχαρίστηση. Εδάφιο 8. Έχουμε ευχαρίστηση να μεταδώσουμε το Ευαγγέλιο του Θεού. Σύμφωνα με αυτά τα εδάφια επίσης, ο Απόστολος Παύλος αισθανόταν προνομιούχος, ότι ο Θεός είχε κάνει μια τεράστια τιμή και ένα προνόμιο να του εμπιστευτεί αυτό το μήνυμα. Εδάφιο 4, το πρώτο μέρος. Καθώς δοκιμαστήκαμε από τον Θεό για να μας εμπιστευτεί το Ευαγγέλιο, έτσι μιλάμε. Εδώ ο Απόστολος Παύλος χρησιμοποιεί μια λέξη, τη λέξη δοκιμασία. Εμείς την έχουμε στο μυαλό μας με άλλη σημασία, συνήθως με τις θλίψεις και τις δυσκολίες της ζωής. Αλλά αυτή η λέξη συνδεόταν με την έγκριση κάποιου ως κατάλληλο για μια δημόσια υπηρεσία. Στην Αθήνα, γράφει ο Χίμπερτ, οι Αθηναίοι ελέγχονταν για την καταλληλότητά τους πριν τους επιτραπεί να αναλάβουν δημόσια αξιώματα. Έτσι, την ίδια λέξη χρησιμοποιεί ο Απόστολος Παύλος για να δείξει ότι και οι Ιεραπόστολοι του Θεού και όλοι αυτοί που ο Θεός εμπιστεύεται να μεταδώσουν το μήνυμά του, ελέγχονται από τον Θεό, δοκιμάζονται τον Θεό και μετά τους δίνει την εμπιστοσύνη του και τους στέλνει να μοιραστούν το Ευαγγέλιο. Με αυτόν τον τρόπο, παρόμοια και σε εμάς τους ίδιους εδώ, στην τοπική μας εκκλησία, ο Θεός μας έχει ανοίξει και ανοίγει δρόμους για να μοιραστούμε το Ευαγγέλιο σε ανθρώπους, πρόσφυγες, μετανάστες, φτωχούς, φυλακισμένους. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι ο Θεός μας δοκίμασε, όπως ο Απόστολος Παύλος λέει εδώ, μας υπέβαλε σε δοκιμασία και μας έδωσε την έγκρισή του. Μας εμπιστεύτηκε το Ευαγγέλιο να το μοιραστούμε έξω στον κόσμο. Και γι' αυτό μας ανοίγει και μία και δεύτερη και τρίτη και τέταρτη πόρτα, ώστε να μοιραστούμε το Ευαγγέλιο του Χριστού. Υπάρχει σπουδαιότερη έγκριση και αποστολή από το να ξέρει ότι ο Θεός ο ίδιος σε δοκίμασε, σε έλεξε, σε έκρινε κατάλληλο και σου δίνει το Ευαγγέλιο με εμπιστοσύνη να το μοιραστεί στον κόσμο. Επίσης ο Απόστολος Παύλος μας λέει ότι δεν ήθελε να ευχαριστήσει τον Θεό, ανθρώπους. Ήθελε να ευχαριστήσει μόνο τον Θεό. Έτσι μιλάμε, εδάφιο 4, δεύτερο μέρος, όχι σαν τέτοιοι που αρέσουν σε ανθρώπους, αλλά στον Θεό που δοκιμάζει τις καρδιές μας. Και στο εδάφιο 6, το πρώτο μέρος, ούτε ζητήσαμε δόξα από ανθρώπους, ούτε από εσάς, ούτε από άλλους. Ο Απόστολος Παύλος προσπαθούσε να κάνει το Ευαγγέλιο όσο δυνατόν πιο ελκυστικό στους ανθρώπους, αλλά ποτέ δεν συμβίβαζε την αλήθεια του Ευαγγελίου. Δεν συμβίβαζε την ανάγκη του ανθρώπου. Το μήνυμα της σωτηρίας, το μήνυμα της Σταύρωσης του Χριστού, το μήνυμα της Ανάστασης, το μήνυμα της αιώνιας ζωής. Ακόμα και αν χρειαζότανε να συγκρουστεί. Θυμόστε ότι αναγκάστηκε να συγκρουστεί με τον ίδιο τον Απόστολο Πέτρο για την αλήθεια του Ευαγγελίου. Σκεφτείτε, αν ο Θεός σε ενέκρινε, σε δοκίμαζε, σε έλεγε και σου δίνει την έγκρισή του να μοιραστείς το Ευαγγέλιο με τους ανθρώπους, δεν θα ήταν ανόητο να σκέφτεσαι τι οι άνθρωποι θα πούνε? Όταν αισθάνεσαι και καταλαβαίνεις ότι ο Θεός ο ίδιος σου δίνει την έγκριση και την αποστολή, τι σχέση έχει και τι νόημα έχει, τι θα πούν οι άνθρωποι γύρω σου? Σε ενδιαφέρει μόνο τι θα πει αυτός ο οποίος σε ενέκρινε και σου δίνει την αποστολή. Επίσης ο Απόστολος Παύλος λέει ότι το έκανε αυτό αγαπώντας τους ακροατές του. Εδάφιο 7 και εδάφιο 11, υπήρξαν στοργικοί ανάμεσά σας, όπως η μάνα που περιβεί τα παιδιά της. Στο εδάφιο 11, όπως ο πατέρας τα δικά του παιδιά. Εδάφιο 8, έχοντας ένθερμη αγάπη προς εσάς, έχουμε ευχαρίστηση να μεταδώσουμε όχι μόνο το Ευαγγέλιο του Θεού, αλλά και τις ψυχές μας για το λόγο ότι σταθήκατε αγαπητοί σε εμάς. Αν ο Θεός σε διάλεξε και με διάλεξε για να κάνουμε το έργο του, για να συμβάλλουμε στην δουλειά την οποία έχει σε αυτόν τον κόσμο να κάνει, τότε ενεργούμε με βάση αυτό που αρέσει στον Θεό και το κάνουμε επειδή αγαπάμε τους ανθρώπους στους οποίους πλησιάζουμε. Δεν μπορείς να υπηρετήσεις το Ευαγγέλιο αν δεν αγαπάς τον άνθρωπο στον οποίο μιλάς. Αν εργάζεσαι όμως ακόμα και μέσα στην Εκκλησία με κακά κίνητρα, τότε ο σκοπός σου είναι να κερδίσεις πράγματα για τον εαυτό σου. Και δεν το κάνεις επειδή αγαπάς τους ανθρώπους. Οι άνθρωποι σε αυτή την περίπτωση δεν σημαίνουν κάτι για σένα. Είναι απλά τα μέσα για να πετύχεις τον σκοπό σου. Και αυτό είναι και ανίερο, είναι και ανήθικο.
Και όταν έτσι μεταδίδεις το Ευαγγέλιο, έρχεται ο ίδιος ο Θεός και σε ενισχύει. Σκεφτείτε λίγο τώρα. Έχεις πάει φυλακή, αν διαβάσει το εδάφιο, αλλά και ενώ προηγουμένως πάθαμε και υποφέραμε ύβρες στους Φιλίππους, όπως ξέρετε, πήραμε θάρρος στο Θεό μας να μιλήσουμε σε εσάς το Ευαγγέλιο του Θεού με πολύ αγώνα, επειδή συνεχίζει με εκείνα τα κίνητρα που δεν είχαν. Επειδή δεν ήρθαμε από πλάνη, δεν ήρθαμε από ακαθαρσία, δεν ήρθαμε από δόλο. Σκεφτείτε λοιπόν τώρα, έχεις πάει φυλακή στους Φιλίππους, εδώ δίπλα, με σκληρά δεσμά στα πόδια και στα χέρια, σε έχουν βάλει στην πιο βαθιά φυλακή που υπήρχε στους Φιλίππους, έχεις φάει ξύλο, έχεις μαστιγωθεί. Ευτυχώς δεν μας έχουμε μαστιγώσει και δεν έχουμε ιδέα αυτού του πόνου. Του να μπαίνει το μαστίγιο στη σάρκα και να σου τραβάει το δέρμα έξω. Έχεις πάει λοιπόν όλο αυτό το ξύλο, έχεις όλη αυτή την εμπειρία, είσαι ελεύθερος και παίρνεις το δρόμο στους Φιλίππους, περνάς από το κάπου των Ροδολίβους, εκεί στην Κορμίστα έχει ένα κομμάτι της Εγνατίας Οδού που σώζεται, κάπου εκεί στα χωράφια. Περνάτε την Απολωνία, εκεί δίπλα ο Απόστολος Παύλος και προχωράτε Θεσσαλονίκη. Και σκέφτεσαι μαζί με τον Απόστολο Παύλο, τώρα πάλι τα ίδια. Τι με περιμένει, πάλι ξύλο, πάλι προσβολές. Το δέρμα θυμάται καλά τον πόνο από τα μαστίγια. Πάλι μαστιγώσεις. Πώς συνεχίζεις? Ο Απόστολος Παύλος τονίζει ότι επειδή δεν είχαν ανήθικα κίνητρα, αλλά καλά κίνητρα, ο ίδιος ο Θεός έρχεται στον δρόμο και σου δίνει θάρρος. Αυτό λέει ο Απόστολος Παύλος. Επειδή δεν είχαμε άσχημα κίνητρα, αλλά καλά κίνητρα, ο Θεός ήρθε και μας ενθάρρυνε. Πήραμε θάρρος στο Θεό μας να μιλήσουμε σε σας το Ευαγγέλιο του Θεού με πολύ αγώνα. Μπορώ να ταυτιστώ με την εμπειρία του Αποστόλου Παύλου και μπορώ να ταυτιστείς και εσύ αν έχεις περάσει παρόμοιες εμπειρίες. Τη στιγμή που καθώς υπηρετείς το Ευαγγέλιο σε διάφορες πλευρές και διάφορες διακονίες, έχεις πάθει πολλά και σε έχουν προσβάλει και σκέφτεσαι, έχει νόημα? Μήπως είναι μάταιο? Μήπως να καθίσω σε ένα κάθισμα για να μην κάνω τίποτα? Μήπως να καθίσω στο σπίτι μου για να μην κάνω τίποτα? Εκείνη τη στιγμή έρχεται ο Θεός και σου λέει, προχώρα, εδώ είμαι, πάρε θάρρος και συνέχισε. Και αυτό ακριβώς είναι το πρώτο εδάφιο. Επειδή εσείς ξέρετε, αδελφοί, την είσοδό μας προς εσάς, ότι δεν έγινε μάταιη. Πριν πάει στη Θεσσαλονίκη ο Απόστολος Παύλος, έχει φόβους, έχει αμφιβολίες, όπως και εγώ και εσείς. Φοβάται. Έρχεται ο Θεός όμως στον δρόμο και του δίνει θάρρος. Και του λέει πήγαινε. Και πηγαίνει με θάρρος στη Θεσσαλονίκη. Και όταν τελειώνει το έργο του, διαπιστώνει ότι ο λόγος για τον οποίο πήγε δεν ήταν αναποτελεσματικός, είχε αποτέλεσμα. Δεν ήταν μάταιος. Έτσι σημαίνει και με εμάς. Πριν υπηρετήσουμε τον Θεό σε μια διακονία, οποιαδήποτε βοηθάμε την Εκκλησία του Χριστού με οποιοδήποτε τρόπο, ώστε η Εκκλησία σαν σύνολο να μεταφέρει το Ευαγγέλιο του Θεού στον κόσμο, καμιά φορά έρχεται η απογοήτευση. Είτε μετά από προσβολές, είτε μετά από κούραση. Λέει τώρα έχει νόημα. Έχει νόημα. Τι κάνω? Δεν σταματάω. Και έρχεται ο Θεός και σου δίνει θάρρος και συνεχίζεις. Και όταν συνεχίζεις και πας στη Θεσσαλονίκη, τότε βλέπεις ότι έχει αποτέλεσμα. Ότι δεν ήταν μάταιο. Αλλά χρειάζεται να έρθει ο Θεός και να σε υποστηρίξει. Ο Χάντον Ρόμπινσον δίνει ένα παράδειγμα της τάσης που πρέπει να έχουμε προς το Ευαγγέλιο. Λέγεται, αν και δεν είναι ιστορικά τεκμηριωμένο, ότι οι υπολογαγοί του Ναπολέοντα κοβαρούσαν ένα παγκόσμιο χάρτη με τις στολές τους κοντά στην καρδιά τους. Και το έκαναν ως συνεχή υπενθύμηση του στόχου τους, την κατάκτηση του κόσμου. Αυτός ήταν ο στόχος τους, γιατί αυτός ήταν ο στόχος του Ναπολέοντα. Και αν αυτοί οι άνθρωποι, γράφει, επρόκειται να πολεμήσουν, να υποφέρουν και να πεθάνουν για το όραμα ενός κόσμου κατακτημένου με ξυφολόκια και κανόνια, όσο περισσότερο πρέπει να κρατούμε το όραμα του Χριστού κοντά στην καρδιά μας. Το όραμά του είναι ένα βασίλειο φωτός, ένα βασίλειο ελευθερίας. Και η μέθοδος της κατάκτησης είναι η μαρτυρία των μαθητών του. Μας καλεί ο Θεός να συνεργαστούμε μαζί του στην εξάπλωση των καλών νέων. Όχι με άσχημα κίνητρα, αλλά με καλά κίνητρα. Και παίρνοντας θάρρος, εμείς οι ίδιοι από τον Θεό μας να συνεχίσουμε. Ο Θεός να ευλογήσει τον λόγο του. Ας προσευχηθούμε. Κύριε, σε ευχαριστούμε γιατί εσύ μιλάς στις καρδιές μας.
γιατί έχουμε πολλοί από εμάς παρόμοιες εμπειρίες, που έχουμε πάθει πολλά και έχουμε υβριστεί σε τον Απόστολο Παύλο. Σε ευχαριστούμε για τη δική σου ενθάρρυνση να συνεχίσουν. Ακόμα και όταν βλέπουμε ότι τα πράγματα ίσως δεν έχουν αποτέλεσμα και φαίνονται μάταια. Σε ευχαριστούμε γιατί εσύ είσαι δίπλα μας. Σε ευχαριστούμε γιατί εσύ έρχεσαι με τις εντολές σου και με το δικό σου όραμα να μας πεις συνεχίστε. Κάντε μαθητές σε όλο τον κόσμο. Εγώ θα είμαι μαζί σας. Σε ευλογούμε στο όνομα του Χριστού. Αμήν.